Γεια χαρά! Είμαι ο Θέμης από το Men of Style και το σημερινό βίντεο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτό έχει να κάνει με τη μυρωδιά. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά είναι ένα κακόγουστο αστείο και πρέπει να σταματήσει εδώ και τώρα. Ειδικά τώρα που ανεβαίνει η θερμοκρασία, όλοι υδρώνουμε λίγο περισσότερο. Αλλά γι' αυτό το λόγο πρέπει όλοι να προσέχουμε λίγο περισσότερο τη μυρωδιά μας. Θα σου πω ακριβώς τι συμβαίνει με μένα. Όταν βρίσκομαι γύρω από κόσμο και πραγματικά μου έρθει μια δυσοσμία, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να ελέγξω τον εαυτό μου, να σηκώσω το χέρι μου για να πω «Ω, πώς μυρίζω έτσι». Αλλά μόλις συνειδητοποιήσω ότι δεν μυρίζω εγώ, το επόμενο πράγμα που κάνω είναι να απομακρυνθώ από τους ανθρώπους, γιατί πραγματικά δεν μπορώ κάποιον να μυρίζει τόσο άσχημα. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να ελέγχεις και να κρατάς μια ισορροπία στη μυρωδιά σου. Τι να το κάνεις αν είσαι πολύ καλά ντυμένος και τελικά μυρίζεις πάρα πολύ και δεν μπορεί ο άλλος να σε πλησιάσει ούτε στο μισό μέτρο? Δες τα παρακάτω tip για να μην μυρίζεις ποτέ μα ποτέ ξανά άσχημα. Το λιγότερο που μπορείς να κάνεις είναι να αγοράσεις ένα αποσμητικό. Οπότε το πρώτο πράγμα είναι να προσέξεις τις μασχάλες σου. Τι αποσμητικό να διαλέξεις? Επειδή υπάρχουν πάρα πολλά, αρχικά δοκίμασα αρκετά, δεν έχουν πολύ ψηλό κόστος. Καλό είναι όμως να έχεις κάποια πράγματα στο μυαλό σου για να υπολογίσεις τι ακριβώς θέλεις από ένα αποσμητικό. Αρχικά θέλεις να ελέγχει τη μυρωδιά σου. Οπότε βρες ένα αποσμητικό αντίστοιχα με την υδροφυΐα σου. Το επόμενο που πρέπει να προσέξεις ένα αποσμητικό είναι να μην αφήνει στίγματα και λεκέδες στα μπλουζάκια σου ή στα πουκάμισα. Αυτό σίγουρα δεν είναι ένα καλό αποτέλεσμα από ένα αποσμητικό, δηλαδή δεν θέλεις να αφήνεις στίγματα, αλλά από το να μυρίζεις. Στην αρχή δοκίμασε κάποιο που αφήνει στίγματα και μετά άλλαξέ το. Το επόμενο πράγμα που κοιτάς στο αποσμητικό είναι να μην είναι πάρα πολύ δυνατό αν αυτό συνδυάζεται με άρωμα. Αν συνδυάζεται με κάποιο συγκεκριμένο άρωμα και το αποσμητικό είναι υπερβολικά δυνατό και αναμειγνύεται με αυτό το άρωμα, μπορεί να κάνει ένα τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα στο τέλος. Οπότε, αν φοράς κάποιο άρωμα, διάλεξε ένα διακριτικό αποσμητικό. Και αφού λοιπόν βρεις αυτό το αποσμητικό που σου ταιριάζει, δεν αφήνει στίγματα, ταιριάζει με τη μυρωδιά σου, την υδροφυΐα σου και όλα αυτά που είπαμε, αυτό πρέπει να κάνεις είναι να το χρησιμοποιείς. Ναι, κάθε μέρα. Ίσως μερικοί έχουν γράψει και έχουν αναφέρει ότι μπορεί να ενοχλήσει τους άδενες, αλλά αν υδρώνεις, φόρα αποσμητικό κάθε μέρα. Βρες ένα αποσμητικό το οποίο επίσης θα είναι φιλικό με το δέρμα σου και δεν θα σου προκαλεί ερεθισμό και χρησιμοποίησέ το πάρα πολύ συχνά, αντίστοιχα με το πώς το χρειάζεσαι. Το δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό σημείο που πρέπει να προσέξεις είναι η αναπνοή σου. Ανεξάρτητα άμα μιλάς με ανθρώπους ή όχι, θα πρέπει να προσέξεις την αναπνοή σου και κάθε μέρα να έχει μια συγκριτικά καλή οσμή. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι φυσικά να πλένεις τα δόντια σου πρωί και βράδυ τουλάχιστον. Το δεύτερο πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να χρησιμοποιήσεις και ένα στοματικό διάλειμμα. Επίσης, καταλαβαίνω ότι κατά τη διάρκεια της ημέρας είναι λίγο δύσκολο να έχεις μια δοντόβρουτσα μαζί, ώστε αν φας κάτι να πλύνεις τα δόντια σου για να μυρίζει καλύτερα. Εκτός από τα μαρουλάκια που μπορεί να βγάλεις, τα βρουτσάκια μπορούν να σε βοηθήσουν γιατί μαζεύονται λιγότερα βακτηρίδια στα δόντια και τελικά δεν προκαλείται τόσο μεγάλη δυσοσμία της αναπνοής. Άρα πάρε μερικά βουρτζάκια ή ένα οδοντικό νήμα. Ακόμα ένα εργαλείο που μπορεί να λειτουργήσει για εσένα είναι το σπρέι. Μπορεί να σου φαίνεται λίγο κουλό, αλλά χρησιμοποίησέ το, λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Και κάτι που επίσης είναι πάρα πολύ συνηθισμένο για εσένα και μπορείς να χρησιμοποιείς είναι η τσίχλα. Πάρε ένα πακετάκι τσίχλες και όταν αισθάνεσαι ότι μυρίζει η αναπνοή σου ή θέλεις να μιλήσεις με κάποιον άνθρωπο, μάσε μια τσίχλα 2-3 λεπτά, ώστε να μην έχεις αυτή τη δυσοσμία της αναπνοής. Οπότε πάμε στο επόμενο και αυτό είναι οι κάλτσες. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το προσέχεις αρχικά για εσένα. Και εσύ, αν πας με μια γυναίκα και τα πάτε πολύ καλά και τελικά φτάσετε στο σημείο να είστε στο κρεβάτι και να ξεντηθεί και να μυρίζουν τα πόδια της, θα ξενερώσεις το ίδιο και αυτή. Αλλά αρχικά πρέπει να ξενερώνεις με εσένα όταν μυρίζουν τα πόδια σου. Είναι λογικό, αν εργάζεσαι πάρα πολλές ώρες και φοράς τα παπούτσια σου πάρα πολλές ώρες, να υδρώνει τα πόδια σου. Αυτό όμως που δεν είναι λογικό είναι να μην προσέχεις αυτή την κατάσταση. Πάρε αρχικά ένα πολύ καλό τάλκ. Ένα δραστικό τάλκ το οποίο λειτουργεί για εσένα. Και εδώ να σου πω ότι αν αφήσεις αυτή την κατάσταση, μόνο να επιδεινώνεται μπορεί. Γιατί θα πιάσουν μύκητες στα πόδια σου και δεν θα σταματάει να μυρίζει ποδαρίλα ποτέ το σπίτι σου. Στο λέω έτσι χύμα γιατί έτσι είναι και πρέπει να σταματήσει. Αν πάλι
έχεις φτάσει να έχεις ήδη κάποιο πρόβλημα δυσοσμίας των ποδιών, δηλαδή να έχεις πιάσει μύκητας από τον υδρότα, δεν είναι καθόλου κακό να πας σε έναν ποδολόγο και να κάνεις μια δραστική θεραπεία ώστε να αποφύγεις από εδώ και πέρα αυτές τις μυρωδιές. Ακόμα αν δεν έχεις φτάσει τελικά σε αυτό το σημείο και θέλεις να προσέξεις λίγο παραπάνω, είναι πολύ καλό για εσένα. Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να αλλάζεις τακτικά τις κάλτσες σου. Δεν αλλάζουμε κάλτσες μία φορά την εβδομάδα. Μία φορά στις 2 ημέρες, max, είναι το καλύτερο να αλλάζεις τις κάλτσες. Επίσης, άλλη μία προστασία είναι να φοράς πάντα κάλτσες. Αν φοράς πολύ χαμηλά παπούτσια, οι κάλτσες σίγουρα δεν είναι τόσο θετικό το να φαίνονται. Όμως υπάρχουν αντίστοιχες κάλτσες για τα χαμηλά παπούτσια. Άρα καλό είναι να φοράς πάντα κάλτσες σε ό,τι παπούτσι και να φορέσεις. Κάτι που μπορεί να βοηθήσει λίγο περισσότερο στη μυρωδιά σου είναι τα ρούχα σου. Αν φοράς το τζιν συνέχεια και το πλένεις μία φορά το χρόνο και με αυτό το τζιν πηγαίνεις στα μαγαζιά, κάθεσαι στα παγκάκια, κυκλοφορείς μέσα στο καυσαέριο, λογικό είναι κάποια στιγμή να μυρίζει και εσύ να είσαι απόλυτα καθαρός, να έχεις βγει από το μπάνιο, αλλά να μυρίζεις. Οπότε πλύνε τα ρούχα σου λίγο πιο συχνά. Επίσης τα t-shirt, τα πουκάμισα, τα μπλουζάκια σου. Μην τα φοράς 2 και 3 φορές. Φόρεσε τα μία, max 2 φορές. Γιατί μετά αρχίζουν και βγάζουν όλη την δυσοσμία. Αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να πάρεις ένα απορρυπαντικό που σου αρέσει, ένα μαλακτικό που σου αρέσει και να νιώσεις τη φρεσκάδα του καθαρού ρούχου όταν το φοράς. Και εδώ είναι ένα πάρα πολύ καλό σημείο να σου μιλήσω για τα εσώρουχα. Δεν θέλω καν να σκέφτομαι πώς μυρίζει ένα εσώρουχο και πώς μυρίζουν τα γεννητικά σου όργανα. Αρχικά για την υγιεινή. Είναι θέμα υγιεινής το να έχεις ένα καθαρό ρούχο και να μην μυρίζουν τα γεννητικά σου όργανα. Πρέπει και είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα αλλάζεις κάθε μέρα. Ναι, καλά άκουσες, κάθε μέρα. Και βέβαια δεν θα μπορούσα να παραλείψω το αγαπημένο σε όλους μας άρωμα. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις το άρωμα για να μυρίζεις καλύτερα. Αυτό σημαίνει ότι θα χρησιμοποιήσεις το άρωμα σε καθαρό δέρμα. Όταν δεν είσαι καθαρός και είσαι πάρα πολύ υδρωμένος και βάζεις αυτό το άρωμα για να καλύψει αυτή την υδροτήλα, μάλλον λειτουργεί αντίθετα και δεν μυρίζει καθόλου μα καθόλου ωραία. Γι' αυτό λοιπόν να είσαι πάντα καθαρός και φρέσκος όταν είναι να φορές ένα άρωμα. Εννοείται πως πρέπει να φοράς ένα άρωμα, όμως και εδώ θα πρέπει να προσέξεις τις υπερβολές. Αυτό που σου προτείνω να κάνεις είναι να βρεις ένα άρωμα το οποίο σου ταιριάζει και να μην το παρακάνεις. Επειδή είσαι καθαρός και το άρωμά σου αρέσει πολύ, δεν χρειάζεται να βάλεις πάρα πολύ, γιατί και αυτό κάνει αρνητικό αποτέλεσμα της υπερβολικά, αν το θες, καλής μυρωδιάς. Δηλαδή πάλι ο άλλος δεν μπορεί να σε πλησιάζει. Είναι σε κάποιους αποπνικτικό. Οπότε κράτα μια ισορροπία με το άρωμά σου και αν θέλεις μπορείς να το φρεσκάρεις κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτά ήταν τα βασικά σημεία που πρέπει να προσέχεις για να μυρίζει καλύτερα. Όλα αυτά θα πρέπει να συγκαταλέγονται με τον τρόπο ζωής σου. Για παράδειγμα, αν είσαι ο αθλητικός τύπος που κάνει πάρα πολλές προπονήσεις και υδρώνει συνέχεια, θα πρέπει να κάνει πιο πολλές φορές μπάνιο. Ή αν δουλεύεις σε κάποιο χώρο εστίασης, σε ένα μπαρ ή σε ένα εστιατόριο που οι μυρωδιές επηρεάζουν πολύ περισσότερο τα ρούχα σου σε σύγκριση με έναν άνθρωπο που δουλεύει σε γραφείο, σημαίνει ότι θα πρέπει να πλένεις τα ρούχα σου κάθε φορά που τα φοράς. Ή εγώ που καπνίζω για παράδειγμα, θα πρέπει να προσέχω πάρα πολύ περισσότερο τη στοματική υγιεινή μου σε σύγκριση με κάποιον που δεν καπνίζει. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι είναι σημαντικό να προσέχεις τη μυρωδιά σου. Θα το εκτιμήσεις και εσύ, αλλά πολύ περισσότερο και η γύρω σου. Επίσης θα εκτιμήσω πολύ περισσότερο το να κάνεις subscribe στο κανάλι μας και να πατήσεις το καμπανάκι για να ενημερώνεσαι κατευθείαν για τα καινούργια βίντεο που έρχονται. Είμαι ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο σου είπα πώς να μυρίζεις καλύτερα. Γεια χαρά!